σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα γλυκό του κουταλιού, εξαιρετικό, πεντανόστιμο, εύκολο, με κάποια μικρά μυστικά που πρέπει οπωσδήποτε να τα τηρήσετε εάν θέλετε να έχετε σίγουρη επιτυχία. Ας αρχίσουμε. Αρχικά αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να διαλέξουμε μεγάλα σε μέγεθος νεράτζια. Να τα πλύνουμε πάρα πολύ καλά. Να τα σκουπίσουμε με μια πετσέτα. Και μετά να πάρουμε ένα τρίφι. Θέλουμε να τρίψουμε από το ψηλό μέρος. Θα αρχίσουμε να τρίβουμε το νεράτζι. Τρίβτε τα νεράτζια σας ούτε πολύ βαθιά μα ούτε έξω, ώστε να μπορέσουμε να απομακρύνουμε το πικρό μέρος από το νεράτζι μας. Όταν τελειώσουμε με όλα τα νεράτζια μας, τότε θα συνεχίσουμε με τη δεύτερη διαδικασία. Όταν τρίψουμε όλα τα νεράτζια μας, τότε θα κόψουμε την αρχή και το τέλος. Και θα κάνουμε το εξής. Έτσι. Θα χαράξουμε γύρω στα 4. Ξεφλουδίζει πάρα πολύ εύκολα. Σαν το πορτοκάλι. Βλέπετε? Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα καθαρίσουμε όλο το νεράτζι μας. Όταν τελειώσουμε και αυτή τη διαδικασία, θα συνεχίσουμε στην επόμενη. Έχουμε βάλει μια κατσαρόλα με νερό για να βράσει. Και τώρα προσθέτουμε μέσα το νεράτζι μας. Πατήστε το απαλά, όχι να το λιώσετε. Έτσι, αυτό θα μαλακώσει σιγά σιγά. Από την ώρα που θα αρχίσει να βράζει, θα μετρήσουμε ακριβώς 15 λεπτά. Τόσο θα βράσουμε, όχι περισσότερο. Βράσαμε για 15 λεπτά. Τώρα θα προσθέσουμε αμέσως το νεράτζι μας μέσα σε μια λεκάνη με παγωμένο νερό. Μέσα στο νερό θα το αφήσουμε το νεράτζι μας 12 ώρες. Κατά τη διάρκεια των 12 ώρων θα αλλάξουμε το νερό 3 με 4 φορές. Αυτό το κάνουμε γιατί θέλουμε να φύγει η έντονη πικρίλα από το νεράτζι μας. Θέλουμε να είναι πικάντικο, αλλά δεν θέλουμε να είναι πικρό. Μετά από 12 ώρες αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι θα πάρουμε μία βελόνα που την έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά και μία κλωστή, όπου θα κάνουμε ένα μεγάλο κόμπο. Θα πάρουμε το νεράτζι μας και θα κάνουμε το εξής. Κοιτάξτε. Θα το πιέσουμε ελαφρά, ώστε να φύγει το περιττό νερό. Όχι πάρα πολύ σφιχτά για να το λιώσουμε. Θα περάσουμε τη βελόνα και τη κλωστή μέσα. Έτσι. Δίπλα σε ένα πιάτο θα ακουμπήσω και θα συνεχίσω με το επόμενο. Αυτό το κάνω για να μην χρησιμοποιήσω πάρα πολλές οδοντογλυφίδες. Έτσι. Θα συνεχίσω με αυτό το τρόπο μέχρι να τελειώσω όλο το νεράτζι μου. Όταν φτιάξετε ένα μεγάλο κολλιέ από νεράτζι, τότε θα κάνετε το εξής. Ή θα δέσετε εδώ, ή εάν δεν μπορείτε να κάνετε ένα μεγάλο κόμπο, θα έρθετε εδώ, κοιτάξτε, εδώ, και θα κάνετε ένα κόμπο και θα κάνετε ένα κολλιέ από νεράτζι. Έτσι. Έτσι με αυτόν τον τρόπο θα φτιάξουμε το νεράτζι μας. Ωραία κολλιέ ή ωραία σουτζούκια. Με την πρώτη φάση τελειώσαμε. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα ζυγίσουμε το νεράτζι μας. Δεν θέλω να κάνετε το λάθος να το ζυγίσετε πριν τελειώσετε την πρώτη φάση, γιατί η ζάχαρη θα βγει πάρα πολύ λίγη. Μην ξεχνάτε ότι το νεράτζι, όπως και όλα τα εσπεριδοειδή, όπως το περγαμόντο, το λεμόνι,
έχουν την ιδιότητα και απορροφούν το νερό σαν να είναι σφουγγάρι. Τώρα είμαστε έτοιμοι για τη δεύτερη φάση. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι για κάθε 800 γραμμάρια νεράτζι χρειαζόμαστε 1 κιλό και 300 γραμμάρια ζάχαρη, 2 ποτήρια νερό, 1 κουταλιά της σούπας γεμάτη γλυκόζη και τον χυμό από 1 λεμόνι. Πάμε να φτιάξουμε το σιρόπι μας. Ζυγίσαμε το νεράτζι μας και υπολογίσαμε το ανάλογο νερό και την ανάλογη ζάχαρη. Βράζουμε ένα παχύ σιρόπι. Ανακατέψτε συνέχεια μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Μην την αφήσετε να καραμελώσει ή μην την αφήσετε να κολλήσει στο πάτο της κατσαρόλας. Αυτό δεν το θέλουμε. Θα ξαφρίσουμε πάρα πολύ καλά. Θέλω να αφαιρέσουμε τους αφρούς. Μην κάνετε το λάθος να παίρνετε και σιρόπι μαζί. Θέλω να παίρνετε μόνο τους αφρούς. Θέλω να βράσουμε μέχρι το σιρόπι να κάνει κόμπους. Έχω ξαφρίσει πάρα πολύ καλά. Βλέπετε και κάνει χοντρούς κόμπους. Τώρα είμαι έτοιμη να προσθέσω μέσα το νεράτζι μου. Προσπαθήστε να ανακατέψετε ελαφρά. Άλλωστε δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Θα βράσουμε τόσο όσο χρειάζεται, ώστε να κάνει ξανά το σιρόπι κόμπους. Δεν πρέπει να ξεχνάτε, βράζουμε και ταυτόχρονα ξαφρίζουμε. Δεν παρατάμε το γλυκό μας και σηκωνόμαστε και φεύγουμε, αλλά το ελέγχουμε. Βλέπετε, το σιρόπι μου έχει αραιώσει πάρα πολύ. Αυτό έγινε γιατί το νεράτζι μου είχε απορροφήσει εσωτερικά πάρα πολύ νερό. Δεν έχει σημασία που το στύψαμε. Όλα αυτά τα εσπεριδοειδή έχουν την ιδιότητα και τραβούν εσωτερικά το νερό σαν σφουγγάρι. Όταν το γλυκό μου έχει παχύρευστο σιρόπι, τότε θα απενεργοποιήσω τη φωτιά, θα το βάλω στην άκρη και θα το αφήσω σκεπασμένο με το καπάκι του. Θα το αφήσω για 12 ώρες να σταθεί. Αυτή τη στιγμή, λόγω της θερμότητας, δεν μπορεί να αποβάλει όλο το νερό που έχει εγκλωβίσει μέσα του. Μέχρι αύριο θα δείτε, ενώ σβήσετε το σιρόπι σας και είναι παχύρευστο, αύριο θα είναι πάλι νερό. Μετά από 12 ώρες είμαστε έτοιμοι να ξαναβράσουμε. Επειδή το δικό μου νεράτζι ήταν ψηλόφλουδο και επειδή η διαδικασία το βοήθησε να γίνει ήδη από το πρώτο βρασμό, αυτό που θα κάνω θα είναι το εξής. Θα βγάλω όλο το νεράτζι και θα το βάλω μέσα σε ένα σουρωτήρι, ώστε να μπορέσει να στραγγίσει πάρα πολύ καλά. Οπότε θα βράσω δεύτερη φορά το σιρόπι μου, ώστε να το φέρω στο σημείο βρασμού που επιθυμώ. Το γλυκό μου, ό,τι σιρόπι αποβάλει μέσα στη λεκάνη, θα το προσθέσω μέσα στη κατσαρόλα για να το βράσω. Το σιρόπι μου, βλέπετε, είναι νερό, οπότε πρέπει να το δέσω, ώστε να μπορέσει να κάνει ξανά κόμπους. Εάν αφήσουμε το σιρόπι μας έτσι, το γλυκό μας θα χαλάσει. Εάν την ώρα που δοκιμάζατε βλέπατε ότι το νεράτζι σας θέλει επιπλέον βράσιμο, εννοείται θα το βράζατε για δεύτερη φορά. Εγώ βλέπω ότι το νεράτζι μου είναι έτοιμο. Αν το βράσω για δεύτερη φορά θα λιώσει και θα μου γίνει μαρμελάδα. Και εγώ αυτό δεν το θέλω. Πραγματικά είναι τόσο νόστιμο και αρωματικό αυτό το νεράτζι που δεν φαντάζεστε. Ενώ βράζουμε ταυτόχρονα δεν ξεχνάμε ότι πρέπει να ξαφρίσουμε. Είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το χυμό λεμονιού, ανακατεύουμε και προσθέτουμε και τη γλυκόζη. Ανακατεύω για να μπορέσει να διαλυθεί σωστά η γλυκόζη μου. Το σιρόπι μου είναι έτοιμο, τώρα θα προσθέσω μέσα το νεράτζι μου. Θέλω να βυθίσετε το νεράτζι μέσα στο σιρόπι, ώστε να μπορεί να πάρει τη γεύση και το άρωμα από το λεμόνι μου. Όταν το νεράτζι μου πάρει μια πολύ καλή βράση, τότε θα απενεργοποιήσουμε τη φωτιά. Εάν χρειαστεί ξάφρισμα, εννοείται θα ξαφρίσουμε. Έχει κόμπους στο σιρόπι μου,
Οπότε απενεργοποιώ τη φωτιά. Έβρασα το νεράτζι μου μόνο για 1 λεπτό. Θα σκεπάσω με πετσέτα και θα το αφήσω να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Μην κάνετε το λάθος να σκεπάσετε αυτή τη φορά για να κρυώσει με καπάκι, γιατί θα εγκλωβιστούν οι ατμοί, θα πέσουν μέσα στο σιρόπι μας και θα θέλει ξανά βράσιμο. Την άλλη μέρα το πρωί το νεράτζι μας έχει κρυώσει πάρα πολύ καλά. Το σιρόπι, όπως βλέπετε, είναι παχύρευστο. Βλέπετε? Έτσι το θέλουμε. Τώρα είμαστε έτοιμοι να το αποθηκεύσουμε μέσα σε αποστηρωμένα βάζα και να το τοποθετήσουμε μέσα στο ψυγείο. Εκεί μπορεί να συντηρηθεί τουλάχιστον για 1 ολόκληρο χρόνο. Το γλυκό του κουταλιού νεράτζι είναι έτοιμο για να μπορέσουμε να το απολαύσουμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά, φίλοι μου!